Ναι. Μανολή, μια επιγραφούλα Jameson. Εγώ άλλη επιγραφή Jameson Black Barrel δεν κάνω. Δες και πες μου αν έχω άδικο. Η Pernod Ricard Delas μας ζήτησε να κάνουμε μια ειδική κατασκευή προβολής για την κάβα, τα ηγανίδι, τα γιανιτσά. Αντί να κάνουμε άλλη μια φωτεινή επιγραφή, αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Πήραμε ένα πραγματικό βαρέλι, σαν για αυτά που χρησιμοποιούνται στο αποστακτήριο του Jameson, και ακολουθώντας τις οδηγίες του Brand Manual, το μετατρέψαμε σε ένα εργαλείο προβολής. Διαφορετικό, τραβάει την προσοχή, αναδεικνύει το προϊόν και ταιριάζει με το ύφος της κάβας. Πολλές φορές, για να τραβήξεις την προσοχή, πρέπει να σκεφτείς διαφορετικά. Εδώ και 20 χρόνια, δουλειά μας στη Βάλης είναι να δίνουμε φωνή σε brands. Σχεδιάζουμε, κατασκευάζουμε και τοποθετούμε custom λύσεις διαφημιστικής προβολής. Άρα, αν έχεις αυτή την ανάγκη, πλέον ξέρεις. Βάλεις και μην αμφιβάλλεις. Επικοινώνησε μαζί μας στο info@valiscom.gr ή στα social media.